Ενότητα πρώτη. Λίδα. Ένα λαμπερό αστέρι. Ετοιμαστείτε να γνωρίσετε μια γυναίκα απίστευτη. Μια γυναίκα που με την αποφασιστικότητα και το πάθος της έχει καταφέρει να ξεπεράσει κάθε εμπόδιο που βρέθηκε στο δρόμο της. Το όνομά της είναι Λίδα Μανθοπούλου. Μια αθλήτρια που δεν γνωρίζει τι σημαίνει να τα παρατάς. Είναι αθλήτρια από την Ελλάδα. Μια χώρα με πλούσια ιστορία στον αθλητισμό και την κουλτούρα. Και είναι εδώ για να μας εμπνεύσει όλους. Η Λίδα δεν είναι απλά μια αθλήτρια. Είναι ένα σύμβολο δύναμης και ελπίδας. Η Λίδα έχει ένα χαμόγελο που φωτίζει το δωμάτιο. Ένα χαμόγελο που δείχνει την εσωτερική της δύναμη και την αισιοδοξία της. Είναι γεμάτη ενέργεια και πάθος. Κάθε της κίνηση δείχνει την αφοσίωση και την αγάπη της για τον αθλητισμό. Και πρόσφατα πέτυχε κάτι απίστευτο. Κάτι που θα μείνει χαραγμένο στην ιστορία του αθλητισμού. Η Λίδα αγωνίστηκε στους Παραολυμπιακούς Αγώνες του 2024. Ένας αγώνας που απαιτεί όχι μόνο φυσική δύναμη, αλλά και ψυχική αντοχή. Έδειξε στον κόσμο από τι είναι φτιαγμένη. Με κάθε της βήμα, απέδειξε ότι τα όρια υπάρχουν μόνο για να ξεπερνιούνται. Και έκανε την πατρίδα της περήφανη. Η Λίδα είναι ένα ζωντανό παράδειγμα του τι μπορεί να επιτύχει κάποιος με αφοσίωση και πίστη στον εαυτό του. Η ιστορία της Λίδας δεν είναι μόνο για τον αθλητισμό. Είναι μια ιστορία για την ανθρώπινη ψυχή, για την επιμονή και την αποφασιστικότητα. Πίσω από κάθε επιτυχία της βρίσκεται η υποστήριξη της οικογένειας και των φίλων της. Άνθρωποι που την ενθαρρύνουν και τη στηρίζουν σε κάθε της βήμα. Η Λίδα δεν είναι μόνο μια αθλήτρια. Είναι και μια πηγή έμπνευσης για τους νέους. Με την ιστορία της δείχνει ότι όλα είναι δυνατά αν πιστεύεις στον εαυτό σου. Το μέλλον της Λίδας είναι λαμπρό. Με την αποφασιστικότητα και το πάθος της δεν υπάρχει αμφιβολία ότι θα συνεχίσει να μας εμπνέει και να μας κάνει περήφανους. Ας ακολουθήσουμε το παράδειγμα της Λίδας και ας προσπαθήσουμε να γίνουμε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Γιατί, όπως μας δείχνει η Λίδα, τα όνειρα μπορούν να γίνουν πραγματικότητα. Ενότητα δεύτερη. Μια οικογένεια ταλέντου. Η Λίδα προέρχεται από μια οικογένεια με ταλέντο. Από μικρή ηλικία ήταν φανερό ότι είχε κληρονομήσει κάτι ξεχωριστό. Συγγενής της είναι ο διάσημος Έλληνας ηθοποιός Αίας Μανθόπουλος. Η καλλιτεχνική φλέβα της οικογένειας ήταν εμφανή σε κάθε γενιά. Το ταλέντο ρέει στο αίμα τους. Κάθε μέλος της οικογένειας είχε κάτι μοναδικό να προσφέρει, είτε στον αθλητισμό, είτε στις τέχνες. Μεγαλώνοντας, η Λίδα ήταν πάντα δραστήρια. Από τα πρώτα της βήματα έδειχνε μια αστήρευτη ενέργεια και πάθος για κίνηση. Της άρεσε να κινείται και να παίζει. Οι γονείς της την ενθάρρυναν να εξερευνήσει τις δυνατότητές της, δίνοντάς της την ελευθερία να δοκιμάσει διάφορα αθλήματα. Ο αθλητισμός της ήταν έμφυτος. Ήταν προφανές ότι είχε ένα φυσικό ταλέντο που ξεχώριζε από τους συνομιλίκους της. Ήταν ένα λαμπερό αστέρι στην οικογένειά της. Κάθε φορά που συμμετείχε σε έναν αγώνα, η οικογένειά της ήταν εκεί για να την υποστηρίξει και να την ενθαρρύνει. Δεν ήξερε όμως ότι η ζωή είχε άλλα σχέδια για αυτήν. Παρά την επιτυχία της, υπήρχαν προκλήσεις που την περίμεναν στη γωνία. Μια πρόκληση που θα άλλαζε τα πάντα. Η Λίδα έπρεπε να αντιμετωπίσει μια δύσκολη απόφαση που θα καθόριζε το μέλλον της, δοκιμάζοντας την αντοχή και την αποφασιστικότητά της. Ενότητα τρίτη, αντιμετωπίζοντας το απροσδόκητο. Σε μια στιγμή της ζωής της, η Λίδα έλαβε μερικά δυσάρεστα νέα. Ήταν μια μέρα όπως όλες οι άλλες, γεμάτη προπονήσεις και όνειρα για το μέλλον. Διαγνώστηκε με σκλήρινση κατά πλάκας, γνωστή και ως MS. Η διάγνωση ήρθε ξαφνικά, αλλάζοντας τα πάντα. Η σκλήρινση κατά πλάκας είναι μια ασθένεια που επηρεάζει το κεντρικό νευρικό σύστημα. Προκαλείται από την επίθεση του ανοσοποιητικού συστήματος στο προστατευτικό κάλυμα των νευρικών ινών. Μπορεί να προκαλέσει προβλήματα με τον έλεγχο των μυών, την ισορροπία και την όραση. Η Λίδα άρχισε να αντιμετωπίζει δυσκολίες στην καθημερινότητά της. Η διάγνωση αυτή ήταν ένα σοκ. Η Λίδα ένιωσε ότι το έδαφος υποχωρούσε κάτω από τα πόδια της. Οι σκέψεις της ήταν γεμάτες αβεβαιότητα και φόβο για το μέλλον. Η Λίδα έπρεπε να προσαρμοστεί σε μια νέα πραγματικότητα. Ξεκίνησε φυσικοθεραπείες και ασκήσεις αποκατάστασης για να διατηρήσει τη δύναμη και την κινητικότητά της. Αλλά δεν θα άφηνε την σκλήρινση κατά πλάκας να την καθορίσει.
Με αποφασιστικότητα και πείσμα, συνέχισε να προπονείται και να αγωνίζεται. Η Λίδα βρήκε νέους τρόπους να ξεπεράσει τα εμπόδια και να συνεχίσει να κυνηγά τα όνειρά της. Η υποστήριξη από την οικογένεια και τους φίλους της ήταν καθοριστική. Η Λίδα έμαθε να εκτιμά τις μικρές νίκες και να γιορτάζει κάθε πρόοδο. Η ιστορία της έγινε πηγή έμπνευσης για πολλούς, δείχνοντας ότι με πίστη και επιμονή μπορούμε να ξεπεράσουμε κάθε δυσκολία. Η Λίδα βρήκε νέες πηγές δύναμης μέσα της. Άρχισε να ασχολείται με τον διαλογισμό και την αυτογνωσία, ανακαλύπτοντας νέες πτυχές του εαυτού της. Η γραφή έγινε ένας τρόπο να εκφράζει τα συναισθήματά της και να επεξεργάζεται τις εμπειρίες της. Συμμετείχε σε φιλανθρωπικούς αγώνες, δείχνοντας ότι η δύναμη της ψυχής μπορεί να υπερνικήσει κάθε εμπόδιο. Η Λίδα απέδειξε ότι η ζωή δεν σταματά με μια διάγνωση. Αντίθετα, μπορεί να γίνει η αφορμή για να ανακαλύψουμε νέες δυνατότητες και να ζήσουμε με μεγαλύτερη ένταση και πάθος. Η Λίδα συνεχίζει να γράφει την ιστορία της, γεμάτη ελπίδα και αποφασιστικότητα. Κάθε μέρα είναι μια νέα ευκαιρία να δείξει ότι η δύναμη της ανθρώπινης ψυχής είναι ακατανίκητη. Η ιστορία της είναι μια υπενθύμηση ότι ακόμα και όταν αντιμετωπίζουμε το απροσδόκητο, μπορούμε να βρούμε τη δύναμη να προχωρήσουμε μπροστά. Ενότητα τέταρτη, βρίσκοντας δύναμη στον αθλητισμό. Η Λίδα αρνήθηκε να τα παρατήσει. Ήξερε ότι έπρεπε να βρει ξανά τη δύναμή της και τη βρήκε σε ένα αναπάντεχο μέρος, τον αθλητισμό. Ο αθλητισμός έγινε η θεραπεία της, η διέξοδος της, το πάθος της. Ανακάλυψε μια αγάπη για τους αγώνες με αμαξίδιο. Της έδωσε ένα νέο σκοπό. Ενότητα πέμπτη, ο δρόμος για το Παρίσι. Η Λίδα προπονήθηκε σκληρά. Ξεπέρασε τα όρια της. Ονειρευόταν να αγωνιστεί στην παγκόσμια σκηνή. Η αφοσίωσή της απέδωσε καρπούς. Προκρίθηκε στους Παραολυμπιακούς Αγώνες του 2024 στο Παρίσι. Ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Η Λίδα θα εκπροσωπούσε την Ελλάδα. Ήταν έτοιμη να δείξει στον κόσμο τι μπορούσε να κάνει. Ενότητα έκτη, προπόνηση με αποφασιστικότητα. Το ταξίδι δεν ήταν εύκολο. Η Λίδα αντιμετώπισε εμπόδια στην πορεία, αλλά ποτέ δεν το έβαλε κάτω. Προπονήθηκε με συγκέντρωση και αποφασιστικότητα. Είχε μια ομάδα ανθρώπων που την υποστήριζαν. Η οικογένειά της και οι προπονητές της ήταν οι μεγαλύτεροι υποστηρικτές της. Κάθε μέρα η Λίδα γινόταν πιο δυνατή, ήταν έτοιμη για την πρόκληση. Οι Παραολυμπιακοί Αγώνες ήταν πρώτων πυλών. Επιτέλους, η μέρα έφτασε. Η Λίδα ήταν στο Παρίσι, έτοιμη να αγωνιστεί. Η ατμόσφαιρα ήταν ηλεκτρισμένη. Μπορούσε να νιώσει την υποστήριξη από την πατρίδα της. Ήταν περήφανη που φορούσε τα ελληνικά χρώματα. Ήρθε η ώρα να λάμψει και να διακριθεί. Ο αγώνας ήταν έντονος. Η Λίδα έδωσε τον καλύτερό της εαυτό. Έσπρωξε το αμαξίδιό της με όλη της τη δύναμη. Και όταν πέρασε τη γραμμή τερματισμού, τα είχε καταφέρει. Η Λίδα Μανθοπούλου κέρδισε το ασημένιο μετάλλιο. Ήταν ένα απίστευτο κατόρθωμα. Μετά τη νίκη της, η Λίδα είπε: «Αυτό το μετάλλιο δεν είναι μόνο δικό μου. Είναι για όλους όσους έχουν αντιμετωπίσει δυσκολίες. Απέδειξε ότι όλα είναι πιθανά. Με σκληρή δουλειά και αποφασιστικότητα μπορούμε να ξεπεράσουμε τα πάντα. Η Λίδα είναι μια έμπνευση για όλους μας». Η ιστορία της Λίδας μας υπενθυμίζει ότι είμαστε όλοι πιο δυνατοί από ό,τι νομίζουμε. Όλοι αντιμετωπίζουμε προκλήσεις στη ζωή. Αλλά ο τρόπος με τον οποίο τις ξεπερνάμε είναι αυτός που μας καθορίζει. Λίδα, σε ευχαριστούμε που μας εμπνέεις. Είσαι μια πραγματική πρωταθλήτρια.